Take 5. Καλώς ήρθατε στο 5 λεπτό των Αναστόπουλου Μάθου. Δυστυχώς, φίλοι και φίλες, βρισκόμαστε σε μια πολύ άσχημη κατάσταση. Όλη η Αττική είναι ένα κρανίου τόπος. Έχει καεί η ζωή μας, καεί και η περιουσία μας, καεί και το μέλλον μας. Φίλες και φίλοι, να σας θυμίσω ότι ήμουν στην περιφέρεια Αττικής μέχρι το 2023 και έζησα από κοντά όλη την αθλιότητα της ανυπαρξίας του αστικού κράτους, των αστικών κομμάτων, της αστικής αυτοδιοίκησης, της ανύπαρκτης. Το θέμα δεν είναι ότι καήκαν περιουσίες, ότι κάηκε ο νομός Αττικής. Η ουσία είναι η έλλειψη έργων προστασίας, η έλλειψη πρόληψης, το να αγκαλιάσουν και να αγαπήσουν τα 4 εκατομμύρια ανθρώπων που ζουν στην Αττική, να αγαπήσουν τα 8 εκατομμύρια Έλληνες. Πού είναι, κύριε Χαρδαλιά, πού είναι, κύριε Μητσοτάκη, πού είναι, κύριοι της αριστεράς που αγαπάτε την Ελλάδα μόνο άμα είναι υπό τουρκική κατοχή? Πού είναι οι χωροφυλακοί, πού είναι οι δασοφύλακες, πού είναι οι αγροφύλακες, πού είναι ο αυτόματος ψεκασμός των δασών σε περίπτωση φωτιάς, πού είναι οι τεχνητές λίμνες, οι δεξαμενές νερού με τη μορφή άλσων, πάρκων και όχι μόνο, μικρών λιμνών. Θα μας σώσουν κατόπιν εορτής η τεχνολογία, τα αεροπλάνα, οι υδροφόρες και άλλες τις ανοησίες. Για να αναφροντίσουν πραγματικά το μέλλον μας δεν παίρνουν κανένα μέτρο. Μάτι. Στην τύχη δεν είχαμε ένα καινούριο μάτι. Στην τύχη δεν πέθαναν άνθρωποι, δεν καήκαν ζωντανοί. Αλλά ουσιαστικά το μάτι είναι ένα γεγονός. Το μέλλον με καμένη γη δεν υπάρχει μέλλον. Καήκανε για νέους οικισμούς, καήκανε για νέα πανοράματα βούλας. Η γη φυτρώνει δέντρα ή φυτρώνει βίλες? Και πώς φυτρώσαν οι κύριοι αυτοί εύκολα με το χρήμα περίεργο μέσα στην όμορφη φύση, μέσα στα δάση του Λιτού, μέσα στα δάση του Αιγαλαίου, μέσα στα δάση του Διονύσου? Πώς φυτρώνουν όλοι αυτοί οι κύριοι και οι κυρίες που πρέπει να τους σώσουμε κιόλας? Η φωτιά μπήκε για τη νέα τεχνολογία, ανεμογεννήτριες ή όχι? Ωστόσο με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει ότι μπαίνουν οι φωτιές για τα κέφια οποιοδήποτε, για όποιον αγαπάει να κάνει το εύκολο κέρδος, να κάνει τα ωφέλη που έχει η τσέπη του και μηδέν όφελος για σένα, φίλε, για σένα, φίλη μου που με βλέπεις. Υπάρχει τόσο στενοχωρία και σύγχυση, ανυπαρξία περιφέρειας, ανυπαρξία κομμάτων. Πού είναι ο Σγουρός, πού είναι ο Χαρδαλιάς, πού είναι ο Ιακιμίδης, πού είναι που χάρης πρώτος σε ψήφους είμαι και συνεχίζουμε με τη μάχη στην Αττική το 2024? Πού είναι οι μικρές ομάδες, ούτε ο Φίλιππας, πού είναι ο κύριος Φίλιππας? Τέλος πάντων, δυστυχώς, πείτε μας τα πάντα, ό,τι αγαπάτε, στείλτε τα σχόλιά σας. Είμαι πολύ στενοχωρημένος, δεν είμαι σε θέση να μιλήσω άλλο. Σε λίγες ώρες γιορτάζει ο λαός μας, γιορτάζει η λαϊκή εθνική κοινότητα, τη μητέρα του Χριστού, τη μητέρα του αιώνου φωτός. Γιορτάζει ο αληθινός Έλληνας, την Πανάγια Παρθένα Αθηνά, τη μητέρα του Δία, τη γιατέρα του Δία, την κόρη του Δία, Διός, τη θεά της Σοφίας, τη θεά του στρατού, στρατηγό Αθηνά. Γιορτάζουμε μια Ελλάδα που ξεχάσαμε. 28 του μηνός, 100 αιώνα, στα Παναθήναια, στις γιορτές των Παναθηναίων,
γιορτάζανε τη Θεά Αθηνά, που ο ναός της Παρθένου Θεάς στην Ακρόπολη υπάρχει ακόμη, και εύχομαι κάποια στιγμή ο λαός να ξυπνήσει, όχι μόνο να ακολουθεί το θετικό χριστιανισμό όπως τώρα, που αθέλητα ταυτίζει μέσα στην ψυχή του το χριστιανισμό με τον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Εύχομαι τα καλύτερα για σας και τα αδέρφια μου στην Ελλάδα.